Γεια σας. Κάνω αυτό το βίντεο για να με δείτε να με ευχαριστήσετε. Θέλω να μου πείτε για τη ζέστη, αντέχετε τη ζέστη ή όχι. Όποιος μπορεί να μου στείλει, θα το ανεβάσω και στο Instagram και στο Facebook και ίσως μπορείς να κατεβάσεις το TikTok και να το ανεβάσω και εκεί. Αλλά θα δω για την ώρα. Για την ώρα το κάνω στο YouTube που είναι η πιο ωραία. Όποιος θέλει ας μου απαντήσει. Εντάξει, τους είδους όσους μπορώ, αλλά όποιος άλλος θέλει ας μου απαντήσει. Εντάξει, τα λέμε, καλό σας μεσημέρι σε όλους. Θα βγάλω ένα βιντεάκι ίσως το απόγευμα ή αύριο, θα δω. Τα λέμε, αυτά. Γεια σας και καλό μεσημέρι. Γεια σας και πάλι.